Μετά το 1071, όταν ο Βυζαντινός στρατός νικήθηκε στο Μαντζικέρτ από τον τουρκικό στρατό του Σελτζούκου Σουλτάνου της Βαγδάτης, άρχισαν να διεισδύουν και να εγκαθίστανται στα εδάφη της Μικράς Ασίας και μουσουλμάνοι. Στο Μαντζικέρτ η Βυζαντινή Αυτοκρατορία έχασε μια μεγάλη μάχη, οι συνέπειες της οποίας έγιναν τεράστιες επειδή επακολούθησαν δυναστικοί πόλεμοι για το θρόνο της Κωνσταντινούπολης, που διήρκησαν περίπου μία δεκαετία. Στο διάστημα της δεκαετίας αυτής, οι Τούρκοι ξεχύθηκαν στη Μικρά Ασία και έφτασαν ως τα εδάφη απέναντι από τη Βυζαντινή πρωτεύουσα. Πόσοι αριθμητικά ήσαν αυτοί οι Τούρκοι είναι μια ερώτηση που δεν μπορεί να πάρει απάντηση με ακρίβεια. Και μόνο εικασίες μπορούν να γίνουν. Ο μεγάλος ιστορικός της προοθωμανικής Τουρκίας, ο Κλοντ Καάν, που μερικοί από εμάς προλάβαμε να τον ακούσουμε, στο βιβλίο του «Η προοθωμανική Τουρκία», η Τουρκία Περαιοτομάν, το 1968, πρώτη έκδοση, δεύτερη γαλλική το 1988, δηλώνει αδυναμία σχετικά με την απάντηση πόσοι ήσαν. Αλλά σε ένα άρθρο του γραμμένο νωρίτερα, σε ένα περιοδικό το 1954, έγραψε πως ο αριθμός τους κειμενόταν ανάμεσα στις 200.000 και στις 300.000. Αν όμως δεν μπορούμε να είμαστε βέβαιοι σχετικά με τον αριθμό, μπορούμε να πούμε ότι είμαστε αρκετά βέβαιοι σχετικά με την προέλευση αυτών των Τούρκων και την εθνολογική του σύνθεση. Οι νέοι κυρίαρχοι, οι Σελτζούκοι, έστειλαν από τη Βαγδάτη στα νεοκατακτημένα εδάφη εκπροσώπους της εξουσίας τους. Στρατιωτικούς που τοποθετήθηκαν στις διάφορες πόλεις μαζί με τις ακολουθίες τους και φρουρές. Επίσης έστειλαν διοικητικούς υπαλλήλους και νομοδιδασκάλους. Ο αριθμός αυτών άρχισε να μεγαλώνει με τη συχνή προσέλευση πολεμιστών. Το νεοκατακτημένο έδαφος έδινε την εντύπωση πως αποτελούσε χώρο ευκαιρίας, καθώς υπήρχαν περιοχές που ανήκαν ακόμα σε χριστιανούς και πολλοί μουσουλμάνοι προσέρχονταν για να πολεμήσουν. Άλλοι για να κάνουν μια καλή στρατιωτική καριέρα, άλλοι για να πλουτίσουν από λαιλασία, άλλοι από θρησκευτικό φανατισμό, άλλοι για όλα αυτά μαζί. Μερικοί από αυτούς, πιο τολμηροί, κατακτούσαν περιοχές όπου ίδρυαν αυτόνομες ηγεμονίες. Η Βυζαντινή εξουσία είχε καταρρεύσει μετά το Μαντζικέρτ, αλλά για αρκετές δεκαετίες δεν ήταν ξεκάθαρο ποια θα ήταν η διάδοχη κατάσταση. Λίγες δεκαετίες μετά τη μάχη του Μαντζικέρτ άρχισαν να διασχίζουν την Μικρά Ασία και οι σταυροφόροι από τη Δύση που πήγαιναν να απελευθερώσουν τους Αγίους Τόπους. Αποτέλεσμα ήταν να βρεθεί η χώρα σε ακόμα μεγαλύτερη σύγχυση. Οπωσδήποτε το αποτέλεσμα της συρροής πολεμιστών στα μικρασιατικά εδάφη ήταν ότι το ανδρικό ποσοστό του τουρκικού πληθυσμού ήταν υψηλό και θα ξαναγυρίσω στο σημείο αυτό όταν θα μιλήσω για τους μεικτούς γάμους που είναι κύριο θέμα κατά κάποιο τρόπο της ανακοίνωσής μου. Τώρα ξανά στη σύνθεση του τουρκικού πληθυσμού. Εκτός από τους εκπροσώπους του τουρκικού κράτους και τους πολεμιστές που κατέφθαναν για να ενταχθούν κάτω από τις διαταγές τους, το κύριο μέρος του τουρκικού πληθυσμού που τότε εγκαταστάθηκε στα παλιά βυζαντινά εδάφη της Ανατολής ήσαν νομάδες που προέρχονταν από την Κεντρική Ασία, οι οποίοι ζούσαν σε σκηνές και είχαν μετακομίσει με τις οικογένειές τους και τα κοπάδια τους. Η Μικρά Ασία είχε αυτά που χρειάζεται ένας νομάς και αυτά είναι βοσκοτόπια και νερό. Οι νομάδες αυτοί είχαν πρόσφατα εξισλαμιστεί και διατηρούσαν μερικά στοιχεία από την ειδωλολατρική, σαμανιστική κατά κυριολεξία θρησκεία τους που την είχαν όταν βρίσκονταν ακόμα στην Κεντρική Ασία. Επί πολλές δεκαετίες οι μουσουλμάνοι κάτοικοι των παλιών βυζαντινών εδαφών της Ανατολής αποτελούσαν μία μειονότητα και η τουρκική διοίκηση κυβερνούσε μια χώρα που είχε κυρίως χριστιανικό πληθυσμό. Επιπλέον, ο παλιός αυτός πληθυσμός είχε μια μακρόχρονη θρησκευτική και πολιτιστική παράδοση και για το λόγο αυτό μπορούσε να ασκεί σημαντική επιρροή πάνω στους νεοφερμένους κατακτητές από πολλές απόψεις και από πολλούς διάβολους.
Με τις προϋποθέσεις αυτές, η διάδοση της θρησκείας των νικητών, δηλαδή του Ισλάμ, στους χριστιανούς νικημένους συναντούσε πολύ σοβαρά εμπόδια. Η θρησκεία τώρα των Τούρκων που είχαν εγκατασταθεί στα μικρασιατικά εδάφη βεβαίως ήταν το Ισλάμ. Ωστόσο δεν ήταν το Ισλάμ αυτό που κηρύσσαν μέσα στα τζαμιά. Ήταν μια μορφή μυστικιστικού Ισλάμ με κάποια ασκητική τάση που το κήρυσαν και το διέδωδαν οι οπαδοί αυτής της θρησκείας, για τους οποίους ο όρος είναι Σουφί. Από το Σουφί έγινε και ο όρος Σουφισμός στις ευρωπαϊκές γλώσσες, πλαστός αλλά εξυπηρετικός. Λοιπόν, ο Σουφισμός διαδόθηκε με μεγάλη επιτυχία στη Μικρά Ασία, όχι από τους μουσουλμάνους θεολόγους. Τον Σουφισμό τον διέδωσαν δερβίσιδες και σεΐχιδες που άρχισαν να έρχονται από άλλες ασιατικές χώρες και να εγκαθίστανται στη Μικρά Ασία, κυρίως από το 1200 και πέρα. Τα κέντρα της λατρείας των Σουφί δεν ήσαν τα τζαμιά. Ήταν κάτι μικρά κτίσματα γνωστά ως τεκέ, η λέξη έχει περάσει στα ελληνικά καθώς ξέρετε, τεκέδες, και η Μικρά Ασία είχε γεμίσει από τεκέδες εκείνα τα χρόνια. Εκεί ασκούσαν οι Σουφί Τούρκοι την λατρεία των Αγίων τους. Γιατί φυσικά και η Ισλαμική θρησκεία έχει τους Αγίους της, όχι μάρτυρες όπως έχουμε στη δική μας τη θρησκεία. Ο μουσουλμάνος Άγιος είναι διδάσκαλος, είναι γιατρός, θεραπευτής, στρατιωτικός και πάντως άνθρωπος που έζησε μια υποδειγματική ζωή. Οι τάφοι τέτοιων ανθρώπων γίνονταν τόποι προσκυνήματος, κέντρα λατρείας, τόποι θεραπείας και πανηγυριών, όπου ήταν μια ευκαιρία να εξηγηθεί στους προσερχομένους από τους Σουφί ποιο ήταν το καλύτερο νόημα του Ισλάμ, το οποίο όμως ήταν ένα λαϊκό Ισλάμ, ανάμεικτο με προϊσλαμικές και τοπικές δοξασίες, και αυτό το λαϊκό Ισλάμ διαδόθηκε εύκολα στους νομάδες που, όπως είπα ήδη, είχαν εξισλαμιστεί πρόσφατα και ο λίγων επιπόλαια. Παρά την αντίδραση των παραδοσιακών μουσουλμάνων θεολόγων, αυτή η μορφή του Ισλάμ επικράτησε στην περιοχή που σήμερα ονομάζουμε Τουρκία. Τώρα, φυσικά η ύπαρξη μιας θρησκείας με δύο όψεις, μια λόγια και μια λαϊκή, δεν είναι φαινόμενο που παρουσιάστηκε μόνο στους μουσουλμάνους της Μικράς Ασίας. Οι περισσότερες θρησκείες, αν όχι όλες, έχουν τη λόγια και τη λαϊκή τους όψη. Η λόγια προσπαθεί να βασίζεται στον εξαποκαλύψεως λόγου, η λαϊκή όψη αναγνωρίζει φυσικά μια ανώτατη δύναμη, την πηγή της αλήθειας, αλλά ταυτόχρονα διατηρεί ορισμένες παλιότερες παραδόσεις και όταν ακόμα αυτές αναντιώνονται κάποτε στον εξαποκαλύψεως λόγο. Τώρα, προσπάθησα να τονίσω την λατρεία των Αγίων ανάμεσα στους Τούρκους, γιατί αυτοί οι Άγιοι στην αρχή είχαν έρθει από άλλες Ισλαμικές χώρες. Αλλά με την πάροδο του χρόνου άρχισαν να παρουσιάζονται και οι γηγενείς Άγιοι, άνθρωποι που είχαν γεννηθεί στη Μικρά Ασία, δεύτερη γενιά. Ο πιο γνωστός από αυτούς είναι ο μεγάλος μυστικιστής και ποιητής Ζελαλεντίν Ρούμι, ο ιδρυτής του τάγματος των Μευλεβί Δερβίσιδων, οι οποίοι είναι γνωστοί τώρα, έχουν περιοδεύσει και επανειλημμένως στην Ευρώπη και στην Αμερική, εκτελούν την λατρεία τους περιστρεφόμενοι γύρω από τον εαυτό τους, και ο Τζελαλεντίν Ρούμι γύρω στο έτος 1270 επισκέπτονταν συχνά τη μονή του Πλάτωνα για τους μουσουλμάνους του Εφλατούν, η οποία μονή βρισκόταν στην περιοχή του Ικονίου, και συζητούσε θεολογικά προβλήματα με τους μοναχούς που ζούσαν σε αυτήν. Τώρα δεν θα σας κουράσω αναφέροντας τα ονόματα περισσότερων μουσουλμάνων Αγίων της εποχής εκείνης. Όμως υπήρξαν και χριστιανοί Ορθόδοξοι Άγιοι που εισήλθαν στην χωρία των τουρκικών Αγίων. Ο Άγιος Γεώργιος ο Καπάδοξ, ο Άγιος Θεόδωρος από τα Ευχάητα, το Τσορούμ, ο Άγιος Νικόλαος, ο Άγιος Αμφιλόχιος που στον τάφο του στο Εικόνιο γίνονταν σύμφωνα με τους Τούρκους θαύματα, ο Άγιος Χαράλαμπος και άλλοι. Με αυτούς τους Αγίους ασχολήθηκε για πρώτη φορά ο Χάσλοκ στο περίφημο βιβλίο του
για τους Σουλτάνους, Christianity and Islam under the Ottoman Sultans, το 1929, ο οποίος άνοιξε νέους δρόμους έρευνας. Νέους δρόμους έρευνας όχι με την αγιολογία, με τη συμβίωση Ελλήνων και Τούρκων. Εντόπισα και ένα ρωμαιοκαθολικό Άγιο που λατρευόταν στη Μεθόνη, τον Άγιο Λέοντα, ένα Γερμανό που έφτασε ως εκεί πηγαίνοντας για προσκύνημα στους Αγίους Τόπους, αλλά πέθανε. Σύμφωνα με τους Τούρκους, ο Άγιος Λέων έκανε πολλά θαύματα στη Μεθόνη και στην περιοχή, το 16ο αιώνα. Μερικοί από αυτούς τους Αγίους ταυτίστηκαν ως ένα σημείο με κάποιον Τούρκο Άγιο. Παραδείγματος χάρη στο καπαδοκικό χωριό Ξινασσός, ο Άγιος Χαράλαμπος ταυτίστηκε με τον Χατζή Μπεκτάς, τον προστάτη των Γενιτσάρων. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ, που λατρευόταν επίσης από τους Γενιτσάρους, ονομαζόταν από αυτούς Τζάναλτζή, που σημαίνει αυτός που παίρνει την ψυχή, ψυχοβγάλτης, γιατί καθώς ξέρετε η υπηρεσία του Αρχαγγέλου Μιχαήλ ήταν να παίρνει τις ψυχές. Ο Άγιος Γεώργιος ταυτίστηκε με τον Χιζήρ Ηλιάς των Τούρκων και η γιορτή του ήταν στις 5 έως 6 Μαΐου με την άνθηση της φύσης. Θα σας απασχολήσω, σας παρακαλώ, λίγο περισσότερο με τη γιορτή αυτή που γινόταν με μεγάλη συμμετοχή των λαϊκών στρωμάτων και των χριστιανικών και των τουρκικών. Η γιορτή άρχισε από την παραμονή με μία στάμνα, την οποία τη γέμιζαν γυναίκες και κορίτσια, η κάθε μια με ένα προσωπικό της αντικείμενο. Την επόμενη μέρα το πρωί ένα κορίτσι έβγαζε ένα-ένα τα αντικείμενα από τη στάμνα, ενώ μια γυναίκα απάγγελε στιχάκια που υποτίθεται πως έλεγαν το μέλλον της κατόχου του αντικειμένου. Και νομίζω ότι έγινε ήδη αντιληπτό πως σας μιλώ για τον κλείδωνα, που ήταν αρχαία ελληνική συνήθεια, ανάγεται στην αρχαιότητα. Τον 7ο αιώνα ο πατριάρχης Κωνσταντινούπολεως την απαγόρευσε, με το σκεπτικό ότι ήταν παγανιστική συνήθεια, αλλά η απαγόρευση, όπως λέμε τώρα οι νεοέλληνες, ατώνησε και άρχισε ξανά να υπάρχει το έθιμο του κλείδωνα. Τον 12ο αιώνα ο πατριάρχης Κωνσταντινούπολεως χρειάστηκε να την απαγορεύσει και πάλι. Ο κλείδωνας όχι μόνο δεν εξέλιψε, αλλά πέρασε και στους Τούρκους, όπως σας είπα. Για τέτοιες επιβιώσεις υπάρχει το παλιό βιβλίο του 1952 του Penhorn Hughes, Witchcraft, το οποίο έχει και άλλα ενδιαφέροντα πράγματα. Μια πρώτη εξήγηση για το πώς διαδόθηκαν χριστιανικοί Άγιοι στον τουρκικό πληθυσμό της Μικράς Ασίας μπορεί να ξεκινήσει από την πληθυσμιακή σύνθεση. Όπως είπα, οι Τούρκοι στο Σελτζουκικό κράτος αποτελούσαν μειονότητα, την άρχουσα μειονότητα, και επηρεάστηκαν από την πλειονότητα που είχε βαθιές ρίζες στη χώρα. Αυτό είναι το γενικό. Ξεκινώντας όμως από αυτό, μπορούμε να εξηγήσουμε την ιδιοτυπία του Μικρασιατικού Ισλάμ, που όπως σας είπα δεν ήταν αποδεκτό από τους παραδοσιακούς μουσουλμάνους θεολόγους, τους ουλεμά. Οι Ισλαμικές αρχές του Κορανίου δεν τηρούνταν με σεβασμό ακόμα και μέσα στους κόλπους της σουλτανικής σελτζουκικής οικογένειας. Ξέρουμε την ιστορία του Σουλτάνου Καϊκουσράφ του πρώτου, χαρακτηριστική. Όταν πέθανε το 1192 ο Σουλτάνος πατέρας του, ξέσπασε μέσα στην οικογένεια διαμάχη για το θρόνο και αναγκάστηκε να καταφύγει στην Κωνσταντινούπολη, όπου ο Βυζαντινός Αυτοκράτορας του πρόσφερε την προστασία του και τον βάφτισε χριστιανό. Και η μητέρα του Καϊκουσράφ ήταν χριστιανή και αυτό ίσως διευκόλυνε και την κατάσταση. Αλλά λίγα χρόνια αργότερα ο Σουλτάνος που είχε ανέβει στο θρόνο πέθανε και ο Καϊκουσράφ ξαναγύρισε στον τόπο του και ανέβηκε στον κενό θρόνο. Και αυτό, μολονότι η αποστασία από το Ισλάμ ήταν και είναι για τους μουσουλμάνους θανάσιμο αμάρτημα που τιμωρείται με θανατική εκτέλεση. Αυτή η αρχή δεν ήταν, φαίνεται, σεβαστή μέσα στο σελτζουκικό κράτος και ο Καϊκουσράφ έγινε δεκτός από τους μουσουλμάνους υπηκόους του και βασίλειψε και κάμποσα χρόνια. Άλλο ζήτημα, η κοπή του νομίσματος, η οποία στον Ισλαμικό κόσμο συμβολίζει την εξουσία. Το νόμισμα όμως στη Μικρά Ασία πολύ συχνά δεν ακολουθούσε τα παραδοσιακά Ισλαμικά πρότυπα. Αντί να έχει επιγραφές από το Κοράνι ή απλώς το όνομα του ηγεμόνα γραμμένο φυσικά με την αραβική γραφή,
συχνά έφερνε μορφές. Οι μορφές έτσι κι αλλιώς απαγορεύονται από το Κοράνι, αλλά δεν έφτανε που ήταν μορφές, ήταν και μορφές Αγίων, ο Άγιος Γιώργης. Όσο για τις επιγραφές ήταν πολύ συχνά ελληνικά, Μέγας Αμυράς Δανούνης, Αϊνανταβλάς, ο γιος του μεγάλου Μελίκη Εμίρ Γαζή, και ακόμα χειρότερο Ινδικτιόνος Δευτέρας, δηλαδή το βυζαντινό χρονολογικό σύστημα και όχι το έτος Αιγύρας. Θα ήθελα όμως να προχωρήσω περισσότερο ως προς τους διάβλους μετάδοσης βυζαντινών πολιτιστικών στοιχείων στους Τούρκους. Πέρα από την πληθυσμιακή σύνθεση, τη γενική διαπίστωση, μπορούμε να διακρίνουμε και την ειδικότερη, τη μεικτή οικογένεια, αποτέλεσμα του μεικτού γάμου. Μίλησα για τη μεγάλη προσέλευση πολεμιστών στην Ισλαμική Μικρά Ασία. Αυτοί οι άνδρες παντρεύονταν με γυναίκες από τον ντόπιο πληθυσμό, άλλοτε αιχμάλωτες και άλλοτε ελεύθερες. Πολλές πηγές μαρτυρούν τη συχνότητα των μεικτών γάμων των Τούρκων με χριστιανές, αρχίζοντας από το χρονικό του Μουντάνερ, του Καταλανού, και φτάνοντας στο χρονικό του Οθωμανού Ασίκ Πασά Ζαντέ. Μπορούμε να φανταστούμε με αρκετή αληθοφάνεια πως οι γυναίκες αυτές, εφόσον είχαν από το Κοράνι το δικαίωμα να τηρούν τη θρησκεία τους, είχαν στα σπίτια τους σταυρούς και εικόνες μπροστά στις οποίες προσεύχονταν, τις έβλεπαν τα παιδιά τους και κυρίως προσεύχονταν σε κρίσιμες ώρες, σε αρρώστιες παιδικές ή σε σεισμούς ή σε άλλες φυσικές κρίσιμες στιγμές. Το 12ο αιώνα ο Πατριάρχης Κωνσταντινούπολεως αντιμετώπισε το παρακάτω πρόβλημα. Τούρκοι από τα σελτζουκικά εδάφη που ζούσαν στην Κωνσταντινούπολη είχαν δηλώσει πως είχαν βαφτιστεί χριστιανοί στον τόπο τους όταν ήσαν μικρά παιδιά. Μερικοί από αυτούς έλεγαν ότι το βάφτισμα εμπόδιζε να μπει στον άνθρωπο κάποιο κακό πνεύμα και άλλοι έλεγαν πως είχαν βαφτιστεί γιατί οι αβάφτιστοι βρωμούσαν τα σκυλιά. Ο Πατριάρχης και η Αγία Σύνοδος δεν αναγνώρισαν αυτά τα βαφτίσματα και έκριναν πως αυτοί οι Τούρκοι δεν είχαν καταλάβει πως το βάπτισμα είναι μυστήριον, αλλά νόμιζαν ότι είναι μία μαγική τελετή. Και τους διέταξαν να ξαναβαφτιστούν. Ωστόσο, το γεγονός είναι αποκαλυπτικό για τη μεικτή οικογένεια, στην οποία βλέπουμε τη χριστιανή τη μητέρα, ίσως τη γιαγιά, να φροντίζει να βαφτίσει τα παιδιά της, χωρίς να προβάλλει τις αρχές του χριστιανισμού, αλλά επινοώντας λόγους που δεν θα προσέκρουν στα θρησκευτικά αισθήματα του μουσουλμάνου πατέρα μου. Το σελτζουκικό κράτος έπαψε να υπάρχει γύρω στο 1308, κάτω από άγνωστες συνθήκες, καν μια πηγή δεν το αναφέρει πια. Λίγο αργότερα οι Οθωμανοί Τούρκοι ανέλαβαν την ηγεσία των Τούρκων της Μικράς Ασίας και ίδρυσαν μια αυτοκρατορία που έζησε στο 1922. Εξ αρχής και για ποικίλους λόγους, οι Σουλτάνοι εγγενίασαν μια πολιτική Ισλαμική. Υπήρχε η ανοχή προς άλλες θρησκείες, αλλά η πολιτική που εφαρμόσανε δεν ήταν σαν την πολιτική των Σελτζούκων. Το 1927 ο ιδρυτής της τουρκικής δημοκρατίας, ο Κεμάλ Ατατούρκ, εξέδωσε διαταγή να κλείσουν οι τεκέδες, τα θρησκευτικά κέντρα των Σουφί, όπως προσπάθησα να σας εξηγήσω. Ωστόσο, η λατρεία των χριστιανών Αγίων, καρπός συγκριτισμού, σελίδα από το Βυζάντιο στην ιστορική συνέχεια, έχει επιζήσει ανάμεσα στα λαϊκά τουρκικά στρώματα. Σας ευχαριστώ.